Που λες, Ζάχο, είσαι ο γυρεότερος άνθρωπος που έχω γνωρίσει στα Στήρα. Δεν ξέρω αν αυτή τη στιγμή υπάρχει πιο μεγαλύτερο από σένα. Και εγώ πιστεύω ότι αν δεν είμαι ο μεγαλύτερος, είμαι τουλάχιστον ο πιο μεγάλος. Από τους υπάρχοντας ζώντας στουραϊτές. Πότε γεννήθηκες? Εγώ γεννήθηκα τον Ιούλιο του 1930, 26 Ιουλίου. Για πες μου πού γεννήθηκες, ποιοι ήταν οι γονείς σου? Εγώ γεννήθηκα στα Στήρα και ειδικότερα στους Κακαδαίους, στον οικισμό των Στήρων Κακαδαίοι. Ένας μικρός οικισμός, 25 σπιτιών, 100 ανθρώπων περίπου. Αυτή την εποχή στους Κακαδαίους που γεννήθηκα, όλοι οι οικογένειες έχουν αρκετά παιδιά. Φανταστείτε, σε ένα οικισμό 25 σπιτιών είμαστε περίπου 60 παιδιά. Τις πρώτες τάξεις του Δημοτικού Σχολείου τις πήγα στα Στήρα. Επειδή ο πατέρας μου ήταν καθηγητής γυμνασίου και ήταν διορισμένος τότε στην Κίμη Ευβοίας, που είχε γυμνάσιο, διότι οι άλλες περιοχές της Νοτιού Ευβοίας δεν είχαν γυμνάσιο. Ούτε η Κάριστος, ούτε το Κονίστερες, ούτε τα Λιβέρη κλπ. Μόνο η Κίμη είχε γυμνάσιο. Ο πατέρας μου είναι εκεί διορισμένος και εκεί συνέχισα το δημοτικό σχολείο μέχρι το 1940. Στο πρώτο δημοτικό σχολείο Κίμης. Είχαμε πάρα πολύ καλούς δασκάλους, το σχολείο ήταν πραγματικά ένα ωραίο σχολείο και μάθαμε τα πρώτα γράμματα εκεί. Εν συνεχεία, μετά την κατάρρευση, την έλευση των Γερμανών, το 1941, εγκατασταθήκαμε στα Στήρα. 11 χρονών τότε δηλαδή. 11 χρονών. Ο πατέρας μου για 2-3 χρόνια είχε γίνει ένα γυμνάσιο στα Στήρα με λίγα παιδιά, χωρίς κτίρια κλπ. Σε διάφορα καταστήματα και τα ρέστα μπορέσαμε και συνεχίσαμε εν μέρη τις γυμνασιακές σπουδές. Εν συνεχεία έγινε γυμνάσιο στο Αλιβέρι, διορίστηκε στο Αλιβέρι και εκεί πήγα κι εγώ μαζί του μέχρι το 1946 που τέλειωσα την έκτη γυμνασίου, γιατί τότε το γυμνάσιο είχε 8 τάξεις. Μπαίναμε μετά την Τετάρτη Δημοτικού, υπήρχε το γυμνάσιο 8τάξιο. Εν συνεχεία το 1946 ο πατέρας μου μετετέθη στην Αθήνα και τότε εγγράφει στο Βαρβάκιο σχολείο, το οποίο δεν ήταν στη Βαρβάκη την παλιά αγορά, ήταν στην οδό Κολέτη τότε. Τέλειωσα το 1948 το τότε 8τάξιο γυμνάσιο και έδωσα εξετάσεις στην τότε Ανωτάτη Εμπορική, σήμερα Οικονομικό Πανεπιστήμιο. Τέλειωσα την Ανωτάτη Εμπορική το 1952 και τότε έγινε ένας διαγωνισμός και κατατάχθηκα στο Πολεμικό Ναυτικό. Μπήκα στη σχολή δοκίμων το 1943 και ονομάστηκα σημεοφόρος το 1953 και ονομάστηκα σημεοφόρος το 1954. Έκτοτε υπηρέτησα σε διάφορα πλοία, προαγόμενος κανονικά μέχρι το βαθμό του Ποπιάρχου και του Πρωτάρχου, οπότε το 1967 η Χούντα, επειδή ήμουν δημοκρατικών φρονημάτων, με έβγαλε έξω από το ναυτικό, με απέταξε. Τότε λοιπόν μου ήρθε η ιδέα να δημιουργήσω κάτι τουριστικό για τα Στήρα. Δεν υπήρχε τουρισμός. Έτσι πράγματι δίπλα στο τότε βενζινάδικο του Μίτα, του Μπαλάφα που λέμε, δημιούργησα την πρώτη πασιόν στα Στήρα, ένα δωματιάκια με μια κουζινούλα, με γκάζι διότι δεν υπήρχε ρεύμα, με ψυγείο πάγου διότι δεν υπήρχε ψυγεία πάγου και έτσι ξεκίνησε η τουριστική κίνηση των Στήρων. Εν συνεχεία με ακολούθησαν και άλλοι πατριώτες και έτσι σιγά σιγά και με τη βελτίωση τόσο της οικονομικής κατάστασης και των τεχνικών μέσων, τα Στήρα κατέληξε να είναι ένας αρκετά τουριστικός τόπος και προσελκύει αρκετούς τουρίστες, όχι μόνο από το εσωτερικό και ειδικότερα από την Αθήνα, αλλά και ολόκληρο τον κόσμο και την Ευρώπη και ολόκληρο τον κόσμο. Εν συνεχεία μου ήρθε η ιδέα και αυτή η μητέρα μου είχε αυτό το κτήμα εδώ πέρα, να δημιουργήσω μια μεγαλύτερη ξενοδοχική μονάδα. Ξεκίνησε λοιπόν το 1967, απεπερατώθη το 1970 και έκτοτε λειτουργεί. Κάθε χρόνο βελτιωμένη όσον αφορά τόσο το περιβάλλον όσο και τα εσωτερικά των δωματίων και των λοιπών κτηρίων
και αυξάνουμε τον τουρισμό ετησίως. Φέτο είχαμε ένα μεγάλο γκρουπ Εγγλέζων, οι οποίοι είχαν φέρει και διάφορα σκάφη, ιστοπλοϊκά σκάφη, και έτσι ο τόπος ομόρφινε, έγινε ένα νέο Μονακό. Είχαμε κάπου 15 ιστοπλοϊκά σκάφη στη θάλασσα μπροστά μας, ο κόσμος τα έβλεπε, τα χαιρότανε, έκανε τη ιστοπλοεία του και τα άλλα θαλάσσια σπόρο. Ξέχασα να σας πω ότι το 67 που έφυγα από το ναυτικό, επειδή στη σχολή δοκίμων είμαστε μαζί με τον Βαρδί Βαρδινογιάννη που πέθανε προημερών, με προσέλαβε τότε στην επιχείρησή του Βαρνίμα, η οποία ήταν στον Πειραιά, ακτή Μιαούλη 57, στην οποία παρέμενα επί 4 χρόνια ως οικονομικός διευθυντής. Έκτοτε ήρθα στα Στήρα, ασχολήθηκα με την επιχείρησή μου και το 1975 που έγινε αποκατάσταση της Δημοκρατίας, ξαναγύρισα στο ναυτικό, όπου υπηρέτησα μέχρι το 1990 και αποχώρησα με τον βαθμό του υποναυάρχου, τον οποίο κατήχα επί μια δεκαετία ως μόνιμος αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού. Αυτή είναι η μικρή μου ιστορία για αυτά τα χρόνια που περάσανε. Ήταν χρόνια τότε δύσκολα. Φανταστείτε, όταν πηγαίναμε στην αντιπορική και το εισιτήριο ακόμα για να μπούμε στα τότε τραμ ήταν δισεύρετο και πηγαίναμε με τα πόδια. Εν πάση περιπτώσει, με κόπους πολλούς, με μελέτη, με διάβασμα και επιμονή και υπομονή, κατόρθωσα σήμερα να είμαι σε αυτή την κατάσταση, να έχω μια αρκετά μεγάλη επιχείρηση, να ζει αρκετός κόσμος από ντόπιους και ξένους δουλεύοντας εδώ στην επιχείρησή μου και να προσφέρω γενικά τόσο στο Δήμο όσο και στην κοινωνία των Στήρων. Αγαπητέ Ζάχο, πάντα προσέφερες και εγώ από τότε που πρωτοήρθα στα Στήρα άκουγα για πόσα παιδιά είχες βοηθήσει ακόμη και στη στρατιωτική τους θητεία, που τους βοηθούσες να πάνε σε μέρη να περάσουν καλύτερα. Γεγονός είναι ότι όταν ήμουν στο ναυτικό είχα τη δυνατότητα όλους τους πατριώτες μου να τους πάρω στο ναυτικό και να τους τοποθετήσω στις καλύτερες δυνατές θέσεις, τόσο για αυτούς όσο και για το πολεμικό ναυτικό. Παρέλειψα να σας πω ότι μετά την παραμονή μου στα Στήρα και την αποστρατεία με το πολεμικό ναυτικό ασχολήθηκα και με τα δημοτικά. Εξελέγην δήμαρχος 2 τετραετίες, το 1999 μέχρι το 2006. Πιστεύω ότι οι πατριώτες μου είναι πολύ ευχαριστημένοι από τα έργα που έκανα ως δήμαρχος, γιατί ασχολήθηκα ειδικότερα με τα βόρεια προάστια, Αρμυροπόταμο, Πολυπόταμο, Μισοχωρία, Τσακέη, Ραπτέη κλπ. Αλλά και εδώ στα Στήρα έκανα πάρα πολλά έργα. Ένα από τα σημαντικότερα έργα που ήθελα να κάνω και προδρομολόγησα ήταν το σχέδιο πόλεως των Νέων Στήρων και η μεταφορά του λιμανιού στο αλλιευτικό καταφύγιο. Δυστυχώς οι πατριώτες μου που έβρεπαν κοντόφθαλμα, ειδικότερα των Νέων Στήρων, στη μεταφορά του λιμανιού αντέδρασαν και προσέφυγαν στο Συμβούλιο Επικρατείας, ενώ είχαν γίνει όλες οι μελέτες, είχε γίνει ο διαγωνισμός και είχε αναλάβει κάποιος την εργολαβία, προσέφυγαν στο Συμβούλιο Επικρατείας με διάφορες δικαιολογίες ψευδείς και δυστυχώς σταμάτησε το έργο και έκτοτε τώρα, από 25 χρόνια, είναι στο ίδιο σημείο που το ξεκίνησα εγώ το 2002. Το ίδιο συνέβη και με το σχέδιο πόλεως, διότι τότε προσέφυγαν ορισμένοι πάλι στο Συμβούλιο Επικρατείας, κατήργησαν τις διατάξεις που υπήρχαν τότε και μέχρι σήμερα ο κόσμος ταλαιπωρείται και τα Νέα Στήρα πνίγονται πλέον. Τόσο το μεταφέρει μπότα, τα οποία είναι μέσα στο λιμάνι και δεν μπορεί να αναπτυχθεί, διότι εκεί έπρεπε να γίνει ένα λιμάνι για τουριστικά σκάφη. Και τα φέρει μπότα, τα οποία κάνουν τη συγκοινωνία Ραφίνα και Νέα Στήρα, να ήταν στο καινούργιο λιμάνι που υπάρχει και χώρος αρκετός και τα διάφορα μέσα. Δυστυχώς μέχρι σήμερα είναι τα δύο μεγάλα προβλήματα του τόπου, τα οποία δεν έχουν λυθεί και όταν λυθούν νομίζω ο τόπος θα πάρει μια άλλη ανάπτυξη. Εύχομαι να γίνει αυτό. Ακούω για το καινούριο λιμάνι ότι βγήκε μια απόφαση. Ναι, έγινε το σχέδιο, έγινε η μελέτη, έχει προκηρυχθεί ο διαγωνισμός, αλλά δεν υπάρχουν προς το παρόν τα οικονομικά μέσα. Πιστεύω θα βρεθούν και αυτά, οπότε φεύγοντας το λιμάνι από το Νέα Στήρα θα αναπνεύσει ο τόπος.